σου κάνει τα κουμάντα. Τι ματάρες είσαι η πουτάνα. Το βράδυ πάλι Καπαλάβει πίβει τα δύο. Δεν έχω βγάλει θράνη αλλά του δρόμου σχολείο. Δεν έχω πάρει πτυχίο ούτε απολυτήριο. Σκάμε τον καλύτερο μέσα στο δικαστήριο. Όλοι άλλοι τα σγάμισε τα boss, κάνουμε χαρά. Δεν δίνουμε το χέρι αν είσαι πηδήσατα. Κουμπάι, μπαίνω μες στο μαγαζιά και κάνω μόστα. Τα τσακάλια μου μαφία κόζα νόστρα. Είμαι τραπ, κάπες σαν το σώσα. Θα σου κάνουμε κακό, με βάζεις γλώσσα. Του πήρα την κόμενα παρτούζα. Θα την πήδαγα και εγώ μαγκό κόστα. Κοίτα πόσο εύκολα σου σβήνω την καριέρα. Κλωτσώ μες στα μούτρα, μαύρη σε άλλα είναι μέρα. Τώρα τη για ραπ θα την εσέσα καμαριέρα. Γι' αυτό παίρνεις πουλο γιατί πήρες πολύ αέρα. Για ποιο μιλάς σαν story, για μένα πουτανάκι. Σε βίλα στο κούτελο μπροστά μου είσαι παιδάκι. Άλλη φάση, άλλη τάση, με μας δεν βγάζεις άκρη. Θα έρθει ο χουλιγκάνος πάνω κάτω θα σε σφάξει.